κανελάκι μου οργανωμένη. Τεστ, τεστ. Έχω πάρει και μικρόφωνο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Και όχι μόνο μικρόφωνο. Έχω πάρει και light. Το οποίο light είναι, κάνει 1, 2, τεστ. Εγώ και το μικρόφωνο μου έχω χαρεί. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού που έχω εδώ 2 αυγά βραστά. Εσύ πρέπει να είμαι λίγο πιο επαγγελματίας. Έχεις το καλό σου βρε, έχεις το καλό σου. Για εδώ, είμαστε έτοιμοι. Για να δούμε αν είμαστε έτοιμοι για αυτό το βίντεο. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού, όπου ήταν επίσης ένα ανοργάνωτο βίντεο, με έπιασε μία λιγούρα καθώς έκανα κάποιες δουλειές για την Connect και λέω σταμάτα να τσιμπολογάς, το υποσχέθηκες στον εαυτό σου, φτιάξε κάτι healthy και θα φτιάξουμε μαζί pancakes, kind of healthy. Λοιπόν, παράλληλα θα τα λέμε γιατί η συνταγή είναι πάρα πολύ απλή. Γενικά εγώ με την κουζίνα δεν το πολύ έχω, αλλά επειδή τα τελευταία χρόνια αρχίζω και μαγειρεύω και μου αρέσει αυτά τα βίντεο στο Instagram που είναι με γρήγορες συνταγές και 3 υλικά και μπρρρρρρρρ και έγινε. Λέω τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Πάμε να το προσπαθήσουμε να το φτιάξουμε. Σε ένα προηγούμενο βίντεο είχαμε κάνει τα dates, το οποίο είναι τέλειο. Αυτό που θα ήθελα να πω για εκείνο το βίντεο είναι ότι όταν τα βγάλετε από την κατάψυξη τα dates, άντε πάλι, τους χουρμάδες, χρειάζεται λίγο να τα αφήσετε να ξεπαγώσουν, διότι μετά είναι σαν γρανίτα. Λοιπόν, τώρα, για τη συνταγή θα χρειαστούμε ένα αυγό, μία μπανάνα, blueberries, αν θέλεις, almond milk και oats. Not sponsored, μπορεί να χρειαστείς και πρωτεΐνη να βάλεις αν θέλεις να τα φτιάξεις με πρωτεΐνη. Δεν θα τα κάνω με το συνηθισμένο τρόπο που τα κάνω, συνήθως τα κάνω έτσι, στο χέρι. Τώρα θα τα βάλω όλα στο μίξερ μου και θα τα αλέσω. Θα μυρίζει αυγό μετά εδώ μέσα, θα μυρίζει. Πώς θα πάρω του Στέφανο, το μικρό το μίξερ, που δεν το χρησιμοποιεί. Πού το είχα βάλει, πού το μίξερ. Το μίξερ. Τα θυμάστε. Πριν πάμε σχολείο. Εγώ τουλάχιστον, με την αδερφή μου. Τρώγαμε Kellogg's. Μα πού είναι το μίξερ. Πού είναι το μίξερ. Μίξερ. Α! Το βρήκα. Πού είσαι. Τέλος. Το μίξερ. Μίξερ, τα παιδιά, ο μίξερ. Ενδέχεται σε αυτό το σημείο να πω, συγγνώμη, σας είπα δεν είναι οργανωμένο αυτό το βίντεο, να πω, να βάλω και λίγο κανέλα, να βάλω και λίγο μέλι και να χρειαστεί να προσθέσω κάποια εξτρά υλικά. Αλλά το έχω δει στο Instagram, δεν θυμάμαι, μία ξένη κοπέλα το έχει ανεβάσει και λέει 3 ingredients pancakes, αυγό, banana, oats. Πώς γίνεται να βάλει 3? Θα πίζει, θα γίνεται πιχτό με αυτό. Γιατί εγώ θα βάλω και γάλα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε εσένα δεν σε θέλουμε. Θέλουμε εσένα. Βολικό. Ρε παιδιά, δεν μπορώ να το κάνω. Η ποσότητα είναι αυτή εδώ. Αντίο μίξερ. Αντίο. Έλα εδώ. Λοιπόν, βάζουμε το αυγουλάκι μας, την μπανανούλα μας. Έχουμε πλύνει τα χεράκια, καλά, την πατάμε και λίγο έτσι, την μπανανούλα, πάρα πολύ ωραία. Αυτά δεν θα τα βάλουμε τώρα, θα τα βάλουμε όταν θα τα βάλω πάνω στο τηγάνι. Θα τα πατάω έτσι για να είναι... Το γαλατάκι μας, που νομίζω αυτό ακριβώς είναι που χρειαζόμουν. Μπορείτε να βάλετε όποιο γάλα θέλετε, εγώ βάζω άλλο. Φυσικά θα βάλω τα oats μου, με τομάτι. Βασικά με τομάτι. Με την κούπα. Θα βάλω άλλη μισή. Αν δεν πολιτοποιηθεί, τι θα κάνω. Άρα μία τέτοια κούπα έχουμε βάλει. Και αν θες, εγώ θα βάλω και την πρωτεΐνη μου. Είναι φράουλα, αλλά δεν τη νιώθεις. Θα βάλω μισό σκουπ. Και νομίζω θα βάλω και λίγο κανέλα.
Γιατί χωρίς την κανέλα? Αντιοξυδοτική. Αντιοξυδοτική. Εγώ βάζω τόσο πολύ. Τόσο πολύ. Μ' αρέσει. Τώρα θα χτυπήσω. Χτυπάω. Fail. Let's do it. Κλείς τα αυτιά σου. Εντάξει. Βλέπεις. Λοιπόν, προσθέτω εδώ πέρα άλλη μισή. Το μείγμα μου σχοβολάει και από την πρωτεΐνη της φράουλας. Θα βάλω άλλη μισή. Γιατί νομίζω ότι χρειάζεται να είναι λίγο πιο στέρεο. Τώρα, ναι. Το βλέπετε που θέλουμε να είναι λίγο έτσι. Ωραία. Ήρθε η ώρα, παιδιά. Και τώρα θα χρειαστούμε το τηγανάκι μας, λίγο λαδάκι και κάνω έτσι το τηγάνι μου. Και κάθε φορά άμα είναι να βάλω δεύτερη μερίδα, ξαναπερνάω την χαρτοπετσέτα μου για να μην μου κολλήσει το τηγάνι. Ανάβω το μάτι, το αφήνω λίγο να ζεσταθεί, παίρνω την κουτάλα μου και θα ξεκινήσω να τα βάζω στο τηγάνι. Επίσης να πω σε αυτό το σημείο, αν είστε μανούλες, είδα μανούλα να το κάνει, οπότε μετά αυτή φτιάχνει πιο μικρούλικα και δίνει και στο παιδί της. Cute, I know. Τώρα, μπορείτε να τα φάτε όπως θέλετε. Να βάλετε μέλι από πάνω και κανέλα, νουτέλα, μαύρη σοκολάτα για πιο υγιεινό. Τα blueberries που θα βάλω εγώ σίγουρα μέσα να μου δίνουν αυτή την γλυκά μες στη γλυκά. Αλλά έχω να πω ότι μπορείς να το φας και σκέτα και είναι πεντανόστιμα. Ειδικά αν βάλεις πρωτεΐνη φράουλα που δίνει πολύ ένταση, την κανέλα. Εγώ βέβαια δεν έβαλα κάποιο στοιχείο τώρα, π.χ. μέλι, οπότε δεν ξέρω κατά πόσο θα μου βγουν γλυκά. Θα πετύχει? Για να δούμε αν δεν πετύχει. Θα δούμε. Πάμε. Έκαψε. Καλά. Θα περιμένω αυτό το ένα μαγικό. Πρέπει να αφήσω blueberries. Να αφήσω blueberries για μετά. Έλα καλό μου. Έλα, μην είσαι έτσι. Τέλεια. Θα τα φτιάξω εγώ έτσι μικρούλικα για να κάνω αρκετά. Γενικότερα χορταίνει το μάτι σου, ρε παιδί μου. Yeah, baby. Τι ωραία. Εδώ πέρα, όπως θα δείτε, είναι αυτό που σκεφτόμουν να βάλουμε. Σκεφτόμουν, δηλαδή λίγο πριν γίνουνε, σε αυτό το άφησα να δω λίγο πώς θα βγει. Να βάλω εδώ κανένα έτσι για τη γλύκα. Έτσι μικρούλικα. Εντάξει, δεν έχει πάρα πολύ βάθος, αλλά μια νοστιμιά τη δίνει. Νομίζω ότι θα αρχίσω να βγάζω κιόλας. Και πραγματικά ήταν πάρα πολύ εύκολο και γρήγορο. Ξαναλέω από πάνω, τώρα θα δοκιμάσουμε εδώ μαζί. Εντάξει, και δεν χρειάζεται να τα βάλετε τα blueberries μέσα. Μπορείς να τα έχεις δίπλα στο πιάτο και να τα τρως. Αν δεν τα τελειώσω. Μετά μπορείς να βάλεις από πάνω, αν είναι να το κάνεις too much, μέλι, peanut butter και κανέλα. Μπορείς να κόψεις εξτρά μία μπανάνα και να βάλεις 3 κομματάκια μπανάνα από πάνω και γιατί το blueberry μου. Σε αυτό το σημείο θα έλεγα ότι είναι καλό να χαμηλώσεις και τη φωτιά σου. Να δείτε τι ωραία που έχει λιώσει. Μπορείς να τα πάρεις έτσι σκέτα και να τα φας. Τέλειο. Έχει ήδη την πρωτεΐνη του, την εξτρά πρωτεΐνη του, τη σκόνη, το αυγό. Είναι με oats, βρώμη βάλαμε μία μπανάνα, βάλαμε γάλα, το οποίο δεν είναι απαραίτητο, και λίγο κανέλα. Οπότε θα είναι πεντανόστιμο.
αυτή ήταν η συνταγή. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια άλλες ιδέες. Μην μου πείτε να κάνω κανένα παστίτσιο. Όχι, παιδιά. Όχι. Αλλά έχω ξεκινήσει τις προσπάθειές μου. Προσπαθώ. Αυτά ήτανε. Περιμένω να βγει η τελευταία φούρνια. Χαμηλώνω τη φωτιά μου και πάμε να δοκιμάσουμε το πρώτο pancake. Είστε έτοιμοι? Ναι. Φτιάξτε τα. Πείτε μου πώς πραγματικά ήταν, γιατί αυτή η γλύκα της πρωτεΐνης που έβαλα εγώ βγάζει αυτή τη γλύκα αντί για να βάλεις μέλι, dates ή να βάλεις prunes. Και πείτε μου αλήθεια πώς ήταν. Όπως επίσης να μου πείτε και άλλες ιδέες. Παιδιά, τέλεια. Τέλεια. Ελπίζω να μείνει για τον Στέφανο. Τόσο απλό, τόσο γρήγορο, τόσο εύκολο, ειδικά αν δεν προλαβαίνεις. Healthy snack, με όντως λίγα συστατικά και το προσαρμόζεις όπως θέλεις εσύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε και σε αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο. Να κάνετε subscribe, like και φιλιά πολλά.